Λοιπόν, μπαμπά, ξέρεις κάτι. Νομίζω πρέπει να τη βγάλεις να φάτε. Μα δεν έχουμε επέτειο. Καλά. Καλά, εσύ. Ανυπομονώ για αύριο. Κι εγώ. Να, ας πούμε το Σάββατο. Γιατί δεν την πας κάπου. Κάνε τίποτα ρομαντικό, ρε μπαμπά. Γεια σου, Αλεξία. Καλά είσαι? Καλά, καλά. Εδώ διαβάζω ιστορία. Άμα θες να διαβάσουμε και μαζί. Γιατί θα σε αφήσει η μαμά σου να έρθει μέχρι εδώ. Θα έρθει μια φίλη από τα αγγλικά. Θα της κάνω γυμνή φωτογράφηση. Δεν γίνεται να βγαίνετε μία φορά το χρόνο. Έτσι ξεκινάει η ρουτίνα, τα ζευγάρια χωρίζουν. Και εμείς δεν θέλουμε να είμαστε παιδιά χωρισμένων γονιών, ρε μπαμπά. Γεια σου, Παρασκευάς. Γεια σου, Σβετλάνα. Είμαι γκυμνή από μέσα. Πω, πόσο καιρό έχουμε να βγούμε Σάββατο βράδυ, Πρέπει να το κάνουμε συχνότερα. Τα παιδιά μεγάλωσαν. Μπορούμε να χαλαρώσουμε λίγο. Εντάξει, έχεις δίκιο. Και εγώ ώρες είμαι υπερβολικά προστατευτική. Πρέπει να τους δείξεις ότι τα εμπιστεύεσαι. Γι' αυτό μας έλεγαν για την ταινία με το ψάρι. Έλα, μωρέ Γρηγόρη, τώρα που πιστεύεις ότι οι λύσεις των προβλημάτων μας βρίσκονται στα κινούμενα σχέδια. Το θέμα είναι ότι δεν τα εμπιστεύεσαι. Ότι δεν τα ακούς. Εγώ δεν τα ακούω. Να, ορίστε. Ψάρι. Πάνος. Οι γραμμές αυτή την πασταφλόρα δεν είναι ίσχυες. Yes, πάντων. Μαμά, βγαίνω να πάρω ένα χυμό. Τι εννοείς? Έχουμε χυμό. Θέλω να περάσω και από την Αλεξία για να πάρω κάτι σημειώσεις. Έχει σημειώσει κάτι η Αλεξία που δεν έχει σημειώσει εσύ? Ήταν την Τετάρτη, μαμά, που έδεσα το σχολείο για την ημέρα καριέρας. Ναι, ξεχάστηκα. Καλά, τι σημειώσεις έχει κρατήσει τώρα αυτό το κορίτσι? Κρατάει πολύ καλές σημειώσεις. Ναι, πού? Πάνω σε κουτιά αντισυλληπτικών? Μα τώρα είσαι λίγο άδικη. Δεν μ' αρέσει να κάνεις παρέα μαζί της. Είναι κακή επιρροή. Πετάξου, πάρε τις σημειώσεις και έλα γρήγορα. Εντάξει, μαμά. Όχι, καμότο. Δεν είσαι και πολύ καλή στο Evil, Όχι. Είμαι καλύτερη σε άλλα παιχνίδια. Στο World of Magic. Ναι, σε αυτό. Να σου πω, θέλεις να το αφήσουμε λίγο το παιχνίδι? Μισό να τελειώσουμε αυτή την πίστα μόνο. Έχεις δίκιο. Είναι τέλειο. Από φώτα τι έχεις? Το πάνω και το λαμπατέρ. Δεν έχεις επαγγελματικά φώτα. Τι λες τώρα, Σβετλάνα? Τι θες να κάνουμε τα ίδια και τα ίδια? Εδώ πάμε να ανοίξουμε καινούριους ορίζοντες. Συγγνώμη. Συγχωρεμένη. Αλλά δεν θέλω να αμφισβητήσει το καλλιτεχνικό μου όραμα. Ντά, συγγνώμη. Ωραία. Κάτσε στο κρεβάτι τώρα και βγάλε όλα σου τα ρούχα. Ντά. Οντά μετά. Πρώτα θα κάνουμε τη φωτογράφηση. Και μετά. Εντάξει, αυτό που λέω είναι ότι τα παιδιά μεγάλωσαν. Ίσως είναι ώρα να κοιτάξουμε και λίγο τους εαυτούς μας. Ναι, δεν θα με πειράζει να χάσεις λίγο χρόνο κι εγώ για τον εαυτό μου. Αυτό λέω κι εγώ. Μου πήρες πιστωτική. Με τι όριο? Σου πήρα μια βραδιά σε ξενοδοχείο χωρίς όρια. Α, τέλεια. Δεν σε πιστεύω. Αλήθεια, μωρό μου, είναι τέλειο. Προτιμάς τα ψώνια από το σεξ? Όχι, καθόλου. Με τίποτα. Δεν σε πιστεύω. Εντάξει τώρα, δεν έχω τελειώσει κι ηθοποιός. Μη με παρεξηγείς, μια χαρά είναι το. Κατάλαβες τώρα ποιο, με τον άντρα μου, μια χαρά. Αλλά βάλε οποιαδήποτε γυναίκα να διαλέξει ανάμεσα στον Brad Pitt και ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσια. Ο Brad Pitt θα σου κρατήσει πόσο, 45 λεπτά. Εντάξει, βάλε ότι εκεί στο Hollywood κάνουν και φοβερές διατροφές, εγώ σου δίνω 2 ώρες. Περίμενα. 2 χρόνια. Εντάξει, τώρα έχει αρχίσει κάπως να φτύρεται, βέβαια. Βρε μωρό μου. Όχι, άσε. Έλα εδώ, εσύ είσαι ο καλύτερος. Κοίτα τι σου έχω. Ξέρεις πόσο καιρό έχουμε να το κάνουμε? Ξέρεις πόσο καιρό έχω να πω για ψώνια. Τι σου λείπει περισσότερο? Περίμενα να σου δείξω. Αλήθεια δεν με νοιάζει. Όχι, χρειάζεται. Κοίτα εδώ, το βλέπεις εδώ μέσα. Έχει εξόγκωμα. Με κάλους πάω εγώ κάθε πρωί στη δουλειά. Μπορείτε σας παρακαλώ πολύ να το ξαναφορέσετε? Έχουμε φαγώσουμε εδώ πέρα. Να βάζεις τα λεφτά πάνω από μένα. Γρηγόρη μου, σεξ υπάρχει. Λεφτά δεν βρίσκουμε. Πού υπάρχει? Τη μία είσαι άρρωστη, την άλλη είσαι κουρασμένη, την άλλη είναι τα παιδιά στο σπίτι. Και είναι ώρα τώρα αυτή να δίνουμε ένα σκασμό λεφτά στα ξενοδοχεία. Σε προσφορά το πήρα, 40 ευρώ. 40 ευρώ. Εντάξει, τότε αλλάζει. Σοβαρά μιλάς τώρα? Ναι, εσύ δεν λες συνέχεια ότι θες να κάνουμε φθηνό σεξ. Δεν είχα αυτό στο μυαλό μου. Σίδερο φαΐ και σκούπα, δεν σου πέτυχε η σούπα. Το απόγευμα που γάτα το παιδί πορτοκαλάδα μάνα. Πέρασε λοιπόν στα ύψη, για το σπίτι κάτι αλήψη. Μη σκοτίζεις τα παιδιά, θα το φέρει η μαμά. Καινούρια μάχη κάθε μέρα και ξαφνικά απ' τον αέρα. Πάντα με όποιο τρόπο και παντού. Σαν μάνα φτάνεις εξ ουρανού.
Λίγο πιο ένταση, Σβετλάνα. Ναι. Ωραία. Κοίτα μου από κάτω προς τα πάνω τώρα. Έτσι. Αυτό είναι. Μπράβο, Σβετλάνα. Βγαίνει πολύ ωραίο υλικό. Αλήθεια. Ναι, έλα δες. Τέλειες. Μπράβο, Παρασκευάς. Στο είπα, το έχω. Ξέρεις, είναι πολλοί στο Facebook που θέλουν άλλα. Α, όχι. Εγώ ενδιαφέρομαι μόνο για την τέχνη μου. Σ' αρέσει η τέχνη σου. Ναι, την εξασκώ κάθε μέρα. Καλά κάνεις. Η εξάσκηση σε κάνει καλύτερο. Πλάκα κάνεις. Πάω για πτυχίο. Ωραία. Να βγάλουμε και μερικές χωρίς ρούχα. Ναι, αμέ. Όχι εσύ. Αγγελική. Ναι, Πώς πάει το διάβασμα? μια χαρά, Μανούλα. Μπράβο το κορίτσι μου. Ξέρεις πόσο σ' αγαπάω, έτσι? Το ξέρω, Μανούλα. Όχι τόσο όσο ο Σάββας. Πού πας εσύ? Περίπτερο. Και γιατί ντύθηκες γαμπρός? Δεν ντύθηκα γαμπρός. Τι θες να πάμε τις φόρμες? Δημήτρη, Ωραία, θα περάσω από τις Αλεξίες για να πάρω κάτι σημειώσεις. σημειώσεις. Απ' την Αλεξία. Για ποιο μάθημα? Αρχαία καλλιτικά. Καλά, γεια σου. Κάτι έχεις εσύ. Τίποτα δεν έχω. Άσε με. Γιατί πας της Αλεξίας? Είναι αυτός ο Πάνος εκεί. Ο Πάνος. Ναι. 3 ώρες να παίξω μηχανή του. Ποιος ξέρει τι γίνεται. Τι εννοείς τίποτα δεν γίνεται? Ούτε σεξ. Τι σεξ, παιδί μου? Ούτε φίλοι. Πάει κατά διαόλου. Τι φάιν κατά διαόλου. Δεν μου δίνει καμία σημασία. Νομίζω ότι ήρθε για το παιχνίδι. Αλεξία, μήπως υπερβολική? Δεν μπορεί να είναι τόσο κολλημένος. Νομίζω ότι ο μόνος τρόπος για να με προσέξει είναι να μπω στην οθόνη και να αρχίζω να σκοτώνω τέρατα. Δηλαδή, όλος αυτός ο κόμπος να διώξουμε τους γονείς από το σπίτι για να φωτογραφίζει Οδυσσίωνο στη Ρωσίδα. Όπα. Ποια Ρωσίδα? Αυτή που μόλις μπήκε γυμνή στην κουζίνα μου. Έχει φέρει Ρωσίδα στο σπίτι. Ποτήρι για νερό. Οδυσσίωνος δεν έλεγε ότι είναι κολλημένος μαζί μου. Θυμάσαι πως ήμασταν εμείς στην πρώτη ηλικίου? Εντελώς επιπόλες. Πώς είναι αυτή? Είναι ωραία? Καλά. Καταπληκτικό κορμί. Παρασκευάς, δίψασε. Δεν το πιστεύω. Την έχει και του φέρει και πράγματα. Έρχομαι από εκεί. Να πρέπει να πάμε σε ξενοδοχείο, ξέρεις από πότε έχουμε να το κάνουμε αυτό. Από τότε που μέναμε στα πατρικά μας. Και αυτά τα παιδιά να είναι συνέχεια σπίτι. Δεν πειράζει, καλύτερα να είναι σπίτι, πάμε να τα ψάχνουμε. Ναι, αλλά κι εγώ θέλω λίγο χρόνο με τη γυναίκα μου. Εντάξει, σταμάτα. Δεν πρέπει να τα βρίζω τα βρωμόπεδα. Δική τους ιδέα ήταν να πούμε. Τι. Έλα, πού πας, γύρνα πίσω. Δεν ξαναμιλάω για τα παιδιά, αλήθεια. Κακός Γρηγόρης, κακός. Συγγνώμη, όλο αυτό ήταν δική τους ιδέα. Ναι, εκεί να το πρότειναν γιατί μας έβλεπαν λίγο ζορισμένους. Πού παίρνεις? Σπίτι μας. Τρέμω ό,τι μπορεί να γίνεται. Συγγνώμη. Πάρε, εσύ, το θα κινητό χάσω. μου. Γαμώτο. Έχασα. Δεν πειράζει πάνω μου. Να μιλήσουμε κι λίγο. Ήμουν στην 11η πίστα. Λίγο ακόμα και θα έπαιρνα ζωή. Αυτό περίμενα κι εγώ. Να πάρει ζωή. Αλλά εσύ είσαι κολλημένος στην οθόνη. Συγγνώμη, κόλλησε. Δεν πειράζει. Θέλεις να σου φέρω κάτι να πιείς? Έχουμε ουίσκι, βότκα, ό,τι θες. Μπύρα υπάρχει? Ε, Τι δεν έχετε μπύρα? όχι, απλά η μαμά μου τις μετράει. Για να δει αν έχουμε πιει. Αλλά δεν πειράζει, την κάνω ό,τι θέλω. Πιάσε. Sorry, χάζαβα. Δεν πειράζει. Η μαμά σου είναι πολύ αυστηρή, έτσι. Ναι, αλλά ας μην μιλάμε άλλο για τη μαμά μου. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τέλειο. Θέλεις να συνδέσουμε τα ηχεία για την Dolby Surround? Αυτό. Ποιο? Εντάξει. Το σταθερό κατεβασμένο, τα κινητά δεν τα σηκώνουν, κάτι γίνεται. Θα ηρεμήσεις επιτέλους, τίποτα δεν γίνεται. Ενώ αν πάμε ξενοδοχείο, πολλά μπορεί να συμβούν. Ρε Γρηγόρη, πώς είναι δυνατόν να συμβαίνουν όλα αυτά και εσύ να σκέφτεσαι το σεξ? Πρώτον, δεν συμβαίνει τίποτα και δεύτερον, τι εννοείς? Άνδρας είμαι προγραμματισμένος να σκέφτομαι το σεξ. Είναι στα γονίδια. Γρηγόρη, σε παρακαλώ, πάμε σπίτι, ανησυχώ για τα παιδιά. Κατερίνα, σε παρακαλώ, πάμε στο ξενοδοχείο, ανησυχώ για την υγεία μου. Το ξέρεις ότι η παρατεταμένη αγαμία προκαλεί τύφλωση? Για άλλο το έχω ακούσει εγώ αυτό. Έλα, σε λίγο θα έρθουν και τα στρίδια και ξέρεις τι λένε για τα στρίδια. Ξέρω τι λένε. Εντάξει, έχεις δίκιο. Πρέπει λίγο να χαλαρώσω. Έλα, επιτέλους. Πρώτα στρίδια, μετά ξενοδοχείο. Εντάξει, μωρέ, απλά ξέρεις. Σκέφτομαι την πιθανότητα η Αλεξία να έχει φέρει γκόμενο στο σπίτι. Λογαριασμό! Καινούργια, Τα πήρε ο πατέρας μου πριν 3 μήνες, αλλά δεν πρόλαβα να τα στήσει. Ωραία. Είμαι πολύ καλός με τα μηχανήματα. Μακάρι να μπορούσα να πω το ίδιο και για τους ανθρώπους. Η μαμά σου. Αποκλείεται, έχει κλειδί. Θεία. Μην δίνει σημασία καλή στο παιδί, είναι ελαφροίσκετο. Σου έχω πει μη με λες θεία. Όπα.
Ο Πάνος, η θεία μου. Γεια σας. Ξαδέρφη. Η Αλεξία έχει αυτά τα ηχεία εδώ και της κάνω την καλωδίωση. Και πολύ καλά τις κάνεις. Ώστε αυτός είναι ο Πάνος, Ναι, αυτός είναι ο Πάνος. Αυτός ο τύπος ποιος είναι? Α, δεν σας ίσισα. Από εδώ, ο Καρλίτο. Μπριγκάντε. Μπριγκάντε. Είναι Ιταλός από τη Σικελία. Τον γνώρισα σε ένα συνέδριο για μακαρόνια. Και τι δουλειά έχεις εσύ θεία σε συνέδριο για μακαρόνια? Και πώς νομίζεις, παιδί μου, ότι γνωρίζεις Ιταλούς το χειμώνα? Το καλοκαίρι είναι εύκολο, πάω Μύκονο. Το χειμώνα όμως, ξηρασία. Καρλίτο, πού είσαι? Μην τρέπεις, έλα μέσα. Δεν πειράζει να ντρέπεται, σε ξένο σπίτι έχει έρθει. Και ο Πάνος σε ξένο σπίτι έχει έρθει. Δεν τον βλέπω όμως να ντρέπεται καθόλου. Sorry, κάνεις ζέστη. Κάνε δουλειά σου. Θεία, ντροπή, είναι ανήλικος. Εγώ πάλι όχι. Καρλίτο. Καθεύω το σπίτι. Ναι, μωρέ μου, έλα εδώ. Πάω να αλλάξω μέσα και έρχομαι σε λίγο, Να αλλάξει. Ναι. Επιτέλους. Θεία, έχω φρικάρει. Σταμάτα με αυτό το θεία, ρε παιδάκι μου. Ο Παρασκευάς έχει φέρει γκόμενα. Μπράβο, αγόρι μου. Είναι μεγαλύτερη. Α, και δεν του το είχα. Θεία, σταμάτα να ενθουσιάζεσαι. Είναι Ρωσίδα. Γίνεσαι ρατσίστρια. Και ο Καρλίτο ξένος είναι. Κάνω εγώ έτσι. Δεν είναι θέμα ρατσισμού. Νομίζω ότι είναι στρίπερ. Είμαι τόσο περήφανη. Πού είναι η μαμά όταν τη χρειάζεσαι? Μισό, Γρηγόρη, να πάω μια τουαλέτα. Εσύ δεν βιαζόσουνα? Ναι, αλλά και το μισό μπουκάλι σαμπάνια που έχω στα νεφρά μου βιάζεται επίσης. Ωραία! Βάζεις τις βιολογικές ανάγκες πάνω από τα παιδιά μας. Τι λέτε, Γρηγόρη, εσύ πριν λίγο ήσουν έτοιμος να αφήσεις τη μοίρα τους για να πάμε να βγάλουμε τα μάτια μας στο ξενοδοχείο. Ναι, αλλά μ' άφησες, δεν μ' άφησες. Εντάξει, Γρηγόρη, δεν πάω. Αυτό είναι το δίκαιο. Προχώρα. Θεία, τι κάνεις? Αρκετά με το θεία. Δεν μπορείς να παίρνεις πράγματα από την τουλάπα της μαμάς. Τι εννοείς, μόλις το έκανα. Ξέρεις πώς είναι με τα ρούχα της. Ναι, ξέρω πώς είναι με τα ρούχα της. Γι' αυτό ήρθα τώρα που δεν είναι κανείς εδώ. Τι εννοείς, θεία, είμαι εγώ εδώ, με έχει αφήσει υπεύθυνη. Και έχεις μια Ρωσίδα στρίπερ στο δωμάτιό σου μαζί με τον 16χρονο αδερφό σου και ένα γυμνό στο σαλόνι να συνδέει ηχεία. Μπράβο, Αλεξία μου, μια χαρά τα κατάφερες. Μα το μαύρο το καλό της. Χρόνια ονειρευόμουν να το φορέσω. Η μαμά θα σε σκοτώσει. Σε παρακαλώ, Αλεξία. Πέρασα την τελευταία εβδομάδα οργανώνοντάς της το πιο ρομαντικό δείπνο της ζωής της. Και με τον Γρηγόρη δεν ήταν να πεις ότι είχα και υλικό να δουλέψω. Δεν αξίζω να ταμιφθώ. Αν φορέσεις αυτό το φόρεμα, θα ταμιφθείς με παλούκομα σε στήλο της ΔΕΗ. Μα δεν χρειάζεται να το μάθει. Θεία, όμως έτσι θα την πληρώσω εγώ. Αυτό θα συμβεί ούτως ή άλλως όταν ανοίξω το στόμα μου με όσα γίνονται εδώ μέσα. Σιγά ρε θεία, τι γίνεται πια εδώ μέσα? Κορίτσια, όλα ευθεία στο πλάνο σας. Στοπ. Έλα εδώ. Παρασκευά, τι κάνεις, ποιες είναι αυτές? Είναι φίλες της Σβετλάνα. Της άρεσαν τόσο πολύ φωτογραφίες μου που κάλεσε και τις φίλες της. Υπάρχει παράδεισος και είναι ακριβώς δίπλα. Συγγνώμη. Έλα εδώ. Η μαμά θα μας σκοτώσει. Τουλάχιστον δεν πεθάνω χαρούμενος. Αν λερώσουν τίποτα στο δωμάτιό μου, κάηκες. Ο Καρλίτο μέσα είναι σικελός. Ναι και? Έχουν μια λέξη εκεί. Ομερτά. Εσύ δεν λες τίποτα για το φόρεμα και εγώ δεν λέω τίποτα για το γυμνό τεκνό και τις Ρωσίδες. Με εκβιάζεις. Έλα, ρε Αλέξια, σταμάτα. Δεν ξέρεις τι είναι να μεγαλώνεις με μεγαλύτερη αδερφή. Δεν σου δίνουν ποτέ τίποτα. Μα έχεις καλύτερα ρούχα από τη μάνα μου. Δεν με νοιάζει! Θέλω τα δικά της! Τι είναι αυτό που με πιάνει? Δεν ξέρω. Μήπως είναι το ειδipόδιο. Όχι, θεία μου. Δεν είναι. Κάναμε ειδίποδο στο σχολείο. Δεν είχε αδερφή. Καλύτερα. Θα την είχε σκοτώσει. Ίσως έτσι να μην το έπαιρνε τα ρούχα. Καλά, ο τύπος πήγε με τη μάνα του. Θα μπορούσε να είναι λίγο χαλαρό στα θέματα γκαρνταρόπας. Θεία, είσαι με το baby doll. Από αυτές που πέρασαν πριν το διαδρόμο, πιο πολύ τιμένη είναι. Δημήτρη. Η κουζίνα από εδώ είναι. Τι είπαμε ότι κάνει ο Παρασκευάς μέσα? Δεν θέλω να ξέρω. Δημήτρη, τι κάνεις εδώ? Δεν μιλάει. Νομίζω έπαθε κεφαλικό. Τελειώνεις? Άμα με ρωτάς συνέχεια δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Να το θυμηθείς αυτό την επόμενη φορά που θα κάνουμε σεξ. Έτσι όπως το βλέπω, το 2016. Γρηγόρη, κάνει ησυχία. Αμανά, τι είναι αυτό? Ξέρω εγώ, κανένα σκιουράκι. Τι λένε, Γρηγόρη, τι σκιουράκι, πού είμαστε, στο Central Park? Στη φύση είμαστε, υπάρχουν ζωάκια. Τελειώνεις καμιά ώρα? Σταμάτα να μου μιλώσουν. Αυτή και αυτή. Έχεις δίκιο, είναι πολύ καλός. Μπράβο, Παρασκευάς. Στοπ, είναι μεγάλο ταλέντο. Να κάνουμε και ένα ομαδικό. Δεν ξέρω. Παρασκευάς, έχεις ξανακάνει ομαδικό. Προς το παρόν με έχει φάει το σόλο. Αλλά θα τα καταφέρω. Δημήτρη, έγινε κάτι? Σου έφερα τις σημειώσεις και το διαγώνισμα. Θεία, ρίξε κάτι πάνω σου, τον κομπλάρεις. Όχι, μια χαρά είμαι. Έχω ξαναδεί γυμνές γυναίκες. Ναι, στο κομπιούτερ σου, όλη την ώρα. Έχετε μπανάνες? Ωχ, αδερφάκι μου. Τι? Πόσο καιρό? Πόσο καιρό τι? Πόσο καιρό είσαι ερωτευμένος με την ανιψιά μου? Πώς αισθάνεσαι? Ανάλαφρη. Εγώ πάλι όχι. Αρκετά με το σεξ, ρε Γρηγόρη.
Σου είπα, σου υπόσχομαι, θα το τακτοποιήσουμε το συντομότερο δυνατόν. Έτσι λέει και η υπάλληλος που με εξυπηρετεί στην εφορία. Φαντάζομαι τα νεύρα της γυναίκας άμα ζητάς το ίδιο πράγμα 15 φορές. Όπως λέω και στην υπάλληλο, άμα γινόταν με την πρώτη, δεν θα χρειαζόταν να το ζητήσω 15 φορές. Ωραία, Γρηγόρη, μου λέγε τι θες. Δεν σου έχει λείψει το πίσω κάθισμα. Τι τώρα. Για τη δική σου την ανάγκη σταματήσαμε. Ωραία, εντάξει. Αλλά θέλω να σκεφτείς ένα πράγμα. Ένα πράγμα σκέφτομαι. Ένα άλλο πράγμα. Το μυαλό μου είναι γεμάτο αυτή τη στιγμή. Στο χρόνο που θα δώσεις εσύ να κάνεις σεξ, μπορεί να προλάβει και Αλεξία. Είσαι σατανική, το ξέρεις, σατανική. Οι άντρες και οι γυναίκες έχουμε διαφορετικές βιολογικές ανάγκες. Βασικά οι άντρες έχουν μία. Την ίδια, συνέχεια. Θέλω να ξέρεις κάτι. Όχι, όχι, αλήθεια δεν θέλω. Όχι, πρέπει να το ξέρεις, είναι σημαντικό. Μερικές φορές το κάνουμε απλά για να βρούμε την ηρεμία μας. Λίγο ακίνητη Σβετλάνα να νετάρω. Μη βγάζεις. Να έρθουν πρώτα οι μπανάνες. Φαΐ στο διάλειμμα. Τώρα φωτογράφηση. Χαζό. Οι μπανάνες είναι για τη φωτογράφηση. Οκ. Γιατί δεν χτυπάς? Να χτυπήσω στο δωμάτιό μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχεις κάνει τέλειο σκηνικό. Ευχαριστώ, το εκτιμώ πάρα πολύ. Ειδικά από εσάς. Θέλω να τις διώξεις τώρα. Είχαμε συμφωνία. Δεν μου είχες πει ότι θα κουβαλούσες στρίπερ. Δεν ρώτησες. Αν το μάθουν ο μπαμπάς και η μαμά. Δεν είμαι ο μόνος που θα μπλέξει. Δεν είναι αυτές παρέες για την ηλικία σου. Γιατί ο Πάνος που είχε ξεπαρθενιάσει το μισό σχολείο είναι για τη δική σου. Μην ασχολείσαι με τη ζωή μου, νιάνιαρο. Ούτε εσύ με τη δική μου. Μποτ. Αν δεν φύγουν σε 20 λεπτά, θα καλέσω την αστυνομία. Είσαι ανήλικος. Κάποιος νόμος θα πρέπει να το απαγορεύει. Αλεξία! Τι? Άμα πας ψυγείο, τσίμπα ένα ζούμπερι. Άι στο διάολο. Αλεξία, είσαι καλά? Άσε μας ρε πάνω, σύνδεσε εκεί πέρα τα ηχεία σου που σ' αρέσει κιόλας. Ποιος τώρα? Πολύ πατιασμένη η γυναίκα. Κάτι τέτοια σικελία δεν τις αφήνουμε να φύγουνε. Τις παντρευόμαστε. Αλεξία ο Γιώργος, Γιώργο η Αλεξία. Πού είναι ο Οδυσσίωνος? Από πέρσι ψάχνω να βρω έναν τρόπο να μιλήσω στην ανιψιά σας. Αλλά κάθε φορά κολλάω. Και η Αλεξία μιλάει συνέχεια για τον Πάνο. Και αυτός είναι τώρα μέσα. Και δεν είναι ηλίθιος. Θα καταλάβει πόσο τρομερά καταπληκτική είναι η Αλεξία και μετά θα τα φτιάξουνε. Κι εγώ. Τι? Εγώ θα μείνω μόνος για πάντα. Γιατί ακόμα και τώρα δεν μπορώ να πάω μέσα να της μιλήσω. Βρήκα τις μπανάνες. Μπράβο, κουκλέ μου, πήγαινε τις μέσα. Κι άντε, τελειώνετε σιγά σιγά, μην τα πάρω. Συγγνώμη, σας τρέλαμε. Θα έχετε βαρεθεί πολύ, Όχι, δεν έχω βαρεθεί καθόλου, αλλά άκουσε με. Τώρα μην φανταστείς ότι επειδή είμαι λίγο μεγαλύτερη σου θα σου πω σπουδαίες λέξεις σοφίας, γιατί και εγώ προφανώς θα κάνω σκατά στην προσωπική μου ζωή σε καθημερινή βάση. Όμως ένα πράγμα έχω καταλάβει. Η ζωή συμβαίνει σήμερα. Και η Σκάλετ Οχάρα είχε δίκιο. Ήξερε τι έλεγε. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Λοιπόν, και τι έγινε να γίνεις ρόμπα στην Αλεξία? Άφησε παιδί μου τα συναισθήματά σου ελεύθερα. Δεν ξέρω πώς. Μα είναι πολύ απλό. Κάνεις ό,τι σου κατέβει στο κεφάλι. Αγάπη μου, καταρχάς, λατρεύω αυτό που έχεις κάνει με τα αξεσουάρ. Πολύ διακριτικό. Αλήθεια. Έχεις 10 λεπτά να πάρεις τις φίλες σου και να εξαφανιστείτε πριν έρθω να σας διώξω εγώ. Δεν ήταν συζήτηση. Ήταν ανακοίνωση. Φίλοι, μπορώ να σου πω λίγο μέσα? Ναι, οκ, οπότε Γιώργο, κάτσε εδώ να κάνεις ό,τι κάνουν τα αγόρια. Συνδέουν ηχεία. Μπράβο. Κάτσε να συνδέσεις ηχεία με τα άλλα αγόρια. Η Αλεξία και εγώ έχουμε δουλειά μέσα. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη. Αυτό το χρώμα ήταν πέρσι στη μόδα. Είσαι σίγουρη ότι δεν έχει βγει καμιά καινούργια μόδα και την αγνοούμε? Όχι, ακόμα στη μόδα είναι. Ελπίζω να έχεις δίκιο, Σάρα μου. Δεν ξέρεις τι ανταγωνισμός υπάρχει σε αυτό το σύλλογο γονέων και κηδεμόνων. Αυτές οι γυναίκες είναι τέρατα. Μαμά, πετάγομαι μέχρι το μινιμάρκετ. Ναι, αγάπη μου. Όπα, γιατί? Μας έχει τελειώσει ο χυμός. Ένα πράγμα ξέχασα από το σούπερ μάρκετ. Σταυρώστε με! Όχι εγώ, οι μαύροι. Και ύστερα να ρωτιούνται γιατί δεν έχουν να φάνε στην Αφρική. Ναι, αυτό είναι. Ξεχνάνε πράγματα από τη λίστα του σούπερ μάρκετ. Τεράστιο πρόβλημα στην Αιθιοπία. Αγγελική, πήγε ο αδερφός σου. Για χυμό. Ναι. Ωραία. Το μόνο που ήθελα ήταν να περάσω ένα ήσυχο Σαββατόβραδο με τη γυναίκα μου. Αυτά στα σκεφτόσουν 17 χρόνια πριν. Έλα, μωρό μου, μια φορά μόνο χωρίς, δεν θα συμβεί τίποτα. Έλα μια φορά να το ευχαριστηθούμε. Τσουπ! Γεια σου, Αλεξία! Πού να ξέρω ότι έχεις τόσο γόνιμο αβάρια. Εγώ είμαι σίγουρη ότι το δάσος το έκαψε για εφέ. Την έχεις δει από κοντά? Την Γκαστοκόμπλεξ. Ωραία, είχα εγώ ένα τέτοιο δάσος εδώ απέναντι μου και θα σου έλεγα. Αλλά ο Παπαγιανακόπουλος δεν με πήγε στην Εκάλη, με φέρε εδώ στο πατρικό του για να υποφέρω από τους ακαλλιέργητους. Πάω για αυγά. Θέλω να φτιάξω το βιταμινούχο με τους κρόκους. Τέτοια ώρα. Χρειάζομαι δύναμη για το διάβασμα. Συγγνώμη. Η μαύρη δεν πήρε ούτε αυγά? Κοίταξε, στο ψυγείο δεν είχε. Αυτή η μαύρη δεν θα τη γλιτώσει, θα την απολύσω. Είναι σημάδι από το Θεό, Γρηγόρη. Ποιος ανώμαλος πετάει αυγά? Μένει κανένας υπουργός σε αυτό το δρόμο. Γκρινιάζαμε για τα παιδιά μας και έβρεξε αυγά. Δεν έβρεξε αυγά, Κατερίνα, κάποιος τα πέταξε. Έστω κι έτσι, Γρηγόρη μου. Μιλάμε για τα οάρια μου και σκάει μια καρτέλα με αυγά στο παρμπρίζ.
Τι γίνεται? Τι να γίνεται, ρε Κατερίνα, δεν βλέπεις τι γίνεται. Όλο το βράδυ ασχολείται με τα τεχνολογικά. Εμένα ούτε να με χέσει. Μα και εσύ, αγάπη μου, ντύσιμο είναι αυτό. Εγώ τη βρίσκω πολύ όμορφη. Ναι. Εσύ δεν έχεις δει και πολλές γυναίκες εκτός σχολείου, Δημήτρη μου. Θα σε ρωτήσω η μαμά είναι για τα μαθήματα. Κράτα. Τι κάνεις? Έτσι βγάζουμε γκόμενα. Τώρα με συγχωρείτε, πρέπει να ασχοληθώ με τον Παρασκευά. Φίλοι, τι κόλλημα είναι αυτό με τον αδερφό μου? Μπας και έχει αρχίσει να σου αρέσει? Εμένα. Οδυσσίωνος. Η εμετοσακούλες, σε ποιον ντουλάπι? Έχεις βγει ραντεβού με τον πολίστα και τον κουβαλάς. Άρον μέχρι εδώ. Για ποιο λόγο? Συγγνώμη, υπάρχει πολίστα στο σπίτι? Θεία, έχεις έρθει με γκόμενο! Έχω έρθει με έναν γκόμενο. Δεν είμαι υποχρεωμένη να φύγω με τον ίδιο μου. Α, κάθε σπίτι έπρεπε να έχει ένα πολίστα. Δεν απάντησες στην ερώτησή μου. Α, για να βοηθήσω τη φίλη μου. Β, ο Παρασκευάς είναι το σκλαβάκι μου. Γάμα δεν έχει, μέχρι εκεί ξέρει. Δεν θα αφήσω εγώ τη στρίπερ να τον εκμεταλλευτούν. Σωστά. Εσύ μπορείς να το κάνεις πολύ καλύτερα. Επιτέλους. Βρήκα έναν άνθρωπο να με καταλαβαίνει. Ούν βάζω. Μικρής αξίας. Μπράβο, παιδάκια. Έρχομαι. Μωρό μου, σε 2 λεπτά ετοιμάζομαι και φεύγουμε. Εντάξει. Τι ρε αμέ. Ναι, σε σένα. Ή μπορεί να το λέω και σε σένα. Αλεξιά, πιστεύω ότι θα πρέπει να έχεις κάποιον, χωρίς να χρειαστεί να δείξεις τίποτε. Κάποιον που να σε αγαπάει για την προσωπικότητά σου. Ναι, καλά. Δημήτρη, αν βρεθεί κάποιος τέτοιος, πες μου. Κι άλλες τρίπερ! Δηλαδή έλεος! Ήρθα να πάρω τον αδελφό μου. Α, για σπάνω. Πώς από εδώ? Μένω απέναντι, περνάω συχνά από εδώ. Πρώτη φορά έχει έρθει. Και εσύ είσαι ο Γιώργος, σωστά? Ναι, η Αγγελική, σωστά. Ναι, έχουμε μιλήσει στο Facebook. Μπράβο, η φίλη της Ολίβια. Φίλοι με την ευρία έννοια. Επιστήθιες φίλες. Μόνο εννοείς ότι τσακώνεστε πια έχει τα μεγαλύτερα. Αλεξιά, δεν πας να μου φέρεις ένα ποτήρι νερό σαν Νικοδέσποινα που είσαι? Δεν ήρθες να πάρεις τον αδερφό σου, λες και είναι 4. Ήρθα, αλλά δίψασα. Κάνα το βιτριόλι στο λαιμό σου, κατατρώει την υγρασία. Το ξέρα. Μου πάει πολύ καλύτερα. Έτσι, αυτό είναι λίγο πιο ψηλά τις μπανάνες. Αυτό, με ένταση. Αυτό είναι σμετράνα. Αυτό ακριβώς. Πάθος. Κορίτσια, μαζεύτε τα. Είναι ραπ. Πού το έμαθες εσύ το ραπ? Τα είχαμε το Γιάννη, είναι βοήθος σκηνοθέτη. Τι είναι αυτές? Φίλες μου. Δεν τις εγκρίνω. Διώξτε. Ολιβία, έλα μια στιγμή, σε παρακαλώ. Θέλω να σου πω κάτι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω πώς να σου το πω, αλλά σε έχω ξεπεράσει. Με τη στρίπερ. Όχι, γενικότερα. Ήσουν μια φάση. Πέρασε. Καταλαβαίνω ότι την έχεις πατήσει μαζί μου. Εγώ! Αλλά θα πρέπει να βρεις έναν τρόπο να το αποδεχτείς. Μικρέ μου, κανείς δεν ξεπερνάει την Ολίβια. Μικρή μου. Μ' αγγίζεις. Ήου! Ήρθε να πάρει τον αδερφό της και κοντεύει να πάρει και όλους τους άλλους. Λοιπόν, Δημήτρη, πάρε την αδερφή σου στην κρουέλα και φύγετε. Δεν πάω πουθενά μέχρι να μιλήσουμε. Α, έτσι. Τότε λοιπόν κι εγώ θα στείλω ένα μήνυμα στη μαμά σου και θα δείτε για πότε θα φύγετε. Κάνω τι θες. Δεν πάω πουθενά. Αλεξία Ουρανού. Τι? Περιμένετε, δεν έχω τελειώσει. Πάνω, δεν είχα πάρει είδηση ότι γυμνάζεσαι τόσο. Τι δουλεύεις? Όγκο. Ναι. Κι εγώ. Αγγελική μου. Ναι. Το νερό σου. Είσαι τρελή! Ο φακός μου! Πού το μπάνιο? Από εκεί. Εσένα δεν θέλω να σου ξαναμιλήσω ποτέ. Πάλι έβγαζες τα μάτια σου, καλή. Προσωρινά. Τώρα θα βγάλω τα μάτια της φίλης σου. Στέγνες όμως λίγο την μπλούζα σου. Σου έχουν τρέξει σάλ. Μήπως να καθαρίσουμε τις μπανάνες? Αθώος Παρασκευάς. Τι να τις κάνουμε καθαρισμένες? Η φλούτα κάνει τη δουλειά. Όλοι έξω, θέλω το δωμάτιό μου. Και η συμφωνία μας? Τέρμα η συμφωνία και πήγαινε στο σαλόν να διώξει τους άλλους τώρα. Τώρα! Και εσύ στο διπλανό δωμάτιο τώρα. Γρήγορα. Σιγά ρε Κατερινάκη, 3 ώρες λείπουμε. Τι μπορεί να έχει γίνει σε 3 ώρες? Όλοι εσείς για την Αλεξία είστε, έτσι? Δυστυχώς δεν μπορεί να δεχθεί άλλο κόσμο σήμερα, έχει εξαντληθεί. Παρασκευά! Πατέρα. Το κοριτσάκι μου, ρε! Είναι το κοριτσάκι μου! Γόρι μου, Ρε παιδιά! Έμι, τι φοράς? Όχι ρε φίλε, αυτό είναι αδικία. Οι άνθρωποι που γράφουν όλα αυτά τα βιβλία, εμπιστεύσου τα παιδιά σου ή δίνε τους ευθύνες για να γίνουν ανεξάρτητοι. Απλά δεν έχουν παιδιά. Γιατί αν έχουν, τότε δεν θα έχουν σπίτι. Γιατί αποκλείεται να έχει μείνει όρθιο. Δεν θέλω να μιλήσω σε κανέναν. Φίλοι. Ολίβια, άσε με, θέλω να ηρεμήσω.
Ναι, ξέρω, αλλά δεν μπορείς τώρα γιατί έχουν έρθει οι γονείς σου μέσα. Τι καντεμιά είναι αυτή, δεν θα με αφήσουν να μείνω μόνο μου σπίτι μέχρι 25. Ναι, πρέπει να έρθεις όμως γιατί ο μπαμπάς σου βαράει κόσμο. Ο Πάνος! Να δείρεις λίγο, όρη μου, να δείρεις λίγο, να καταλάβουμε όμως ποιον. Εσύ, πουλάκι μου, ποιανού είσαι? Της Ολίβιας. Ορίστε, το παιδί είναι της Ολίβιας. Γιατί να της φάει, κρίμα. Αν την ρωτήσεις. Να το. Μαμά, δεν πήγατε στο ξενοδοχείο? Δεν χρειαζότανε. Έκανες εσύ ξενοδοχείο το σπίτι μας. Όχι, σε παρακαλώ, μην αρχίσεις να κλαις, παρακαλώ, χρειάζομαι λίγη βοήθεια. Εσύ, αγόρι μου, τι κάνεις εδώ? Εγώ συνθέτω τα ηχεία. Ναι, λέει αλήθεια. Αυτό συνδέει ηχεία. Τίποτα άλλο όμως. Τίποτα. Ο Πάνος είναι φίλος του Παρασκευά. Έρχεται εδώ και παίζουν Galaxy Strikes κάτι. Από όλους αυτούς δηλαδή, κανείς δεν ήρθε για την Αλεξία. Συγγνώμη. Ναι, εγώ ήρθα για την Αλεξία. Ναι, ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης, μπαμπά, είναι το αγόρι μου. Τι είναι? Να το ορίστε, το βρήκαμε. Ο Δημήτρης ήρθε για την Αλεξία. Σου πάει η καρδιά του να δεις το παιδάκι αυτό. Κοίτα το καημένο που είναι. Πατερά, να σου πω λίγο. Παρασκευά, μην τον χάσουμε. Όχι, όλα είναι μια χαρά, Γρηγόρη. Δεν είναι. Εμείς θα κάτσουμε εδώ. Να καθίσουμε λίγο, παιδιά. Θέλω να αντιδράσεις ψύχραιμα. Πειράξανε την Αλεξία. Κανείς δεν πειράξε την Αλεξία. Εγώ έχω κάνει κουτσουκέλα. Τι έκανες? Έχω 4 τρίπερους στο δωμάτιό μου. Πόσο χαρτζηλίκι σου δίνουμε? Ωραία, λοιπόν, τα είπαμε. Νομίζω είναι ώρα να μαζευτούμε, να πάει ο καθένα σπίτι του, να ηρεμήσουμε. Έλα εδώ, εσύ. Πες την αλήθεια, μου πάει καλύτερα. Το ίδρωσες. Θα στο πάω καθαριστήριο, χαλάρωσε λίγο. Έβγαλες 4 τρίπερ με τη φωτογραφική μηχανή. Μπράβο, γέ μου, είμαι περήφανος. Εσύ, μπαμπά, η μαμά θα φρικάρει. Έχεις δίκιο. Πού είναι αυτές τώρα? Στο δωμάτιό μου. Απασχόλησε εσύ λίγο τη μαμά να τη βγάλω έξω. Όχι, ξέρεις τι. Απασχόλησε εσύ τη μάνα σου και τη βγάζω έξω εγώ. Μπαμπά! Καλά, απασχολώ εγώ τη μάνα σου, βγάλτε σε έξω εσύ. Μπράβο, γέ μου. 4 τρίπερ με μια φωτογραφική μηχανή. Εντάξει, ρε μπαμπά, δεν είναι τίποτα. Πώς δεν είναι? Εγώ τη μάνα σου έβγαλα και πλήρωσα πάνω από τα 150. Συγγνώμη για πριν, έχασα λίγο την ψυχραιμία μου. Αγάπη μου, μου φέρνεις λίγο νεράκι από την κουζίνα? Να σου φέρω, Γρηγόρη μου. Η Λιούμπα, πού είναι? Μα το Θεό, Αλεξία, θα σε κουτουλήσω. Μα δεν έγινε τίποτα. Μερικούς φίλους καλέσαμε. Επέστρεψα τις μπανάνες. Αυτές τις χρησιμοποίησαμε, αυτές είναι παρθένες. Την πατήσαμε. Θέλει κάποιος να μου εξηγήσει? Κανείς δεν θέλει. Ο Παρασκευάς, εφρεγόμενες. Αυτό ήτανε που ήθελες τη φωτογραφική για εργασία? Και δεν είναι εργασία αυτό. Δουλειά για το σπίτι. Παιδιά, δεν είναι ποιος έκανε τι, είναι το ψέμα. Μας έχετε φλωμώσει στην παπάντζα. Έτσι σας μεγαλώσαμε. Ποιος είναι τώρα, δεν έχει μείνει και κανείς στη γειτονιά. Όλοι εδώ είμαστε. Προφανώς το ηθόν. Αλεξία! Αλεξία, είσαι μέσα! Παναγία μου, η Μαριλίζα, τι θέλει αυτή εδώ? Τι θα γίνει, αυτή η μπλούζα δεν στεγνώνει με τίποτα. Εντάξει, πόσο μεγάλο σπίτι έχουμε πια, ξεφυτρώνουν από παντού. Πού είναι ο Δημήτρης, τι του κάνετε? Παναγία μου, δεν με ξεπλένει το Νιαγάρας. Η μαμά μου είναι αυτή. Σας παρακαλώ, μην μάθει ότι ήρθα εδώ, θα με σκοτώσει. Κρύψτε τη στρίπερ, κρύψτε τη στρίπερ. Εγώ τις μπανάνες, τι να τις κάνω? Αλεξία, άνοιξέ μου, θα φωνάξω την αστυνομία! 15 είμαστε με την κοπέλα. Α, ωραία, κρύψτε τη στρίπερ. Ναι, η άμεσος δράση. Είστε το ίδιο με το 100? Ελάτε γρήγορα. Μάλλον έχουν απαγάγει τα παιδιά μου. Δεν ξέρω. Φοβάμαι ότι γίνονται όργια. Μαριλίζα μου, πώς και έτσι? Είναι εδώ τα παιδιά μου. Τα παιδιά σου. Αλλού ποιος πού? Κατερίνα, πρέπει να με αφήσεις να μπω μέσα. Καλέ, παίρνε παιδί μου, μη στέκεσαι. Ήρθε επίσκεψη, Μαριλίζα. Μαριλίζα, τι κάνεις? Και ωραίο έχουμε να σε δούμε, κάτσε. Είναι εδώ ο Δημήτρης και η Αγγελική. Γεια σου, Παρασκευά. Γεια σας, κυρία Παπαγιανακοπούλου. Είστε πολύ όμορφοι σήμερα. Βλέπεις, Μαριλίζα μου, εμείς όλοι εδώ έτσι ήρεμα. Δεν ψάχνουμε τα παιδιά μας έξω στη γειτονιά. Αλεξία μου έστειλες ένα μήνυμα. Τι μήνυμα? Περάστε να πάρετε τα παιδιά σας από το σπίτι μας επιγόντως. Α, σε εσάς το έστειλα το μήνυμα. Ήθελα να το στείλω στη θεία μου την Έμι. Η θεία σου έχει ένα παιδί. Α, έγραψα παιδιά. Ήθελα να γράψω παΐδια. Ναι, μαγείρεψα σήμερα κάτι παϊδάκια καταπληκτικά. Και επειδή πετύχανε, είπαμε να έρθει και η Έμι να πάρει μερικά. Και γιατί επιγόντως? Δεν τρώγονται κρύα, δεν πας πουθενά με το φόρεμα. Έχεις μάτια στα σβέρκα. Γεια σου, Έμι. Τρέλα τα παϊδάκια, αδερφή, τρέλα. Έτσι επισήμως τρώτε τα παϊδάκια εσείς? Α, για το φόρεμα. Το δοκίμαζα. Ναι, και τώρα ετοιμαζόταν να το βγάλει. Πήγαινε στο δωμάτιο. Πήγαινε, είπα. Ο Δημήτρης. Είναι σπίτι και με περιμένουν να φάνε. Α, γυρίσανε, επιτέλους. Πολύ ανεξέλεγκτα τα έξω, Μαριλίζα μου. Τι να πω. Εμάς πάντα μας ειδοποιούν. Σε παρακαλώ, Κατερίνα.
Δεν θα πεις εσύ για την οικογένειά μου. Μετά από όσα έχεις πει εσύ για τη δικιά μου, νομίζω ότι έχω κάθε δικαίωμα να λέω ό,τι θέλω. Δεν είμαι εγώ αυτή που ψάχνει τα παιδιά της στα ξένα σπίτια. Πάντως κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Δεν ξέρω, τα δικά μου τα παιδάκια είναι σπίτι τους. Τα δικά σου που είναι? Τα δικά μου τα παιδάκια με περιμένουν στο σπίτι για φαγητό. Είσαι σίγουρη? Όλοι μας θέλουμε να κάνουμε κάτι συναρπαστικό πότε-πότε. Να ξεφύγουμε από τα όρια. Και να βουτήξουμε το δάκτυλο στην τούρτα. Να κάνουμε κάτι που απαγορεύουν οι γονείς μας. Εγώ τι είπα. Και να μην μας πιάσουνε. Κοίτα, σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Όμως όσο και να μας γοητεύει η παρανομία, πάντα υπάρχει μια χαρά όταν τα πράγματα επιστρέφουν στη θέση τους. Ποτέ ξανά. Θα μου δώσεις την κάρτα του ξενοδοχείου? Όχι. Αφού δεν θα πας. Καρλίτο, έρχομαι! Γιατί όσο όμορφη κι αν είναι η πρώτη φορά που κάνεις κάτι καινούριο... Μαμά, ξέρω... Πιάσε. Sorry, χάζαβα. Δεν πειράζει. Η μαμά σου είναι πολύ αυστηρή, έτσι. Ναι, αλλά ας μην μιλάμε άλλο για τη μαμά μου. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τέλειο. Θες να συνδέσουμε τα ηχεία για την Dolby Surround? Αυτό. Ποιο? Εντάξει. Το σταθερό κατεβασμένο, τα κινητά δεν τα σηκώνουν, κάτι γίνεται. Θα ηρεμήσεις επιτέλους, τίποτα δεν γίνεται. Ενώ αν πάμε ξενοδοχείο, πολλά μπορεί να συμβούν. Ρε Γρηγόρη, πώς είναι δυνατόν να συμβαίνουν όλα αυτά και εσύ να σκέφτεσαι το σεξ? Πρώτον, δεν συμβαίνει τίποτα και δεύτερον, τι εννοείς? Άνδρας είμαι προγραμματισμένος να σκέφτομαι το σεξ. Είναι στα γονίδια. Γρηγόρη, σε παρακαλώ, πάμε σπίτι, ανησυχώ για τα παιδιά. Κατερίνα, σε παρακαλώ, πάμε στο ξενοδοχείο, ανησυχώ για την υγεία μου. Το ξέρεις ότι η παρατεταμένη αγαμία προκαλεί τύφλωση? Για άλλο το έχω ακούσει εγώ αυτό. Έλα, σε λίγο θα έρθουν και τα στρίδια και ξέρεις τι λένε για τα στρίδια. Ξέρω τι λένε. Εντάξει, έχεις δίκιο. Πρέπει λίγο να χαλαρώσω. Έλα, επιτέλους. Πρώτα στρίδια, μετά ξενοδοχείο. Εντάξει, μωρέ, απλά ξέρεις. Σκέφτομαι την πιθανότητα η Αλεξία να έχει φέρει γκόμενο στο σπίτι. Λογαριασμό! Καινούρια, Τα πήρε ο πατέρας μου πριν 3 μήνες, αλλά δεν πρόλαβα να τα στήσει. Ωραία. Είμαι πολύ καλός με τα μηχανήματα. Μακάρι να μπορούσα να πω το ίδιο και για τους ανθρώπους. Η μαμά σου. Αποκλείεται, έχει κλειδί. Θεία. Μην δίνει σημασία, Καρλίτο, στο παιδί. Είναι ελαφροίσκιο. Σου έχω πει, μη με λες. Είστε πολύ όμορφοι σήμερα. Βλέπεις, Μαριλίζα μου, εμείς όλοι εδώ έτσι ήρεμα. Δεν ψάχνουμε τα παιδιά μας έξω στη γειτονιά. Αλεξία μου έστειλες ένα μήνυμα. Τι μήνυμα? Περάστε να πάρετε τα παιδιά σας από το σπίτι μας επιγόντως. Α, σε εσάς το έστειλα το μήνυμα. Ήθελα να το στείλω στη θεία μου την Έμι. Η θεία σου έχει ένα παιδί. Α, έγραψα παιδιά. Ήθελα να γράψω παΐδια. Ναι, μαγείρεψα σήμερα κάτι παϊδάκια καταπληκτικά. Και επειδή πετύχανε, είπαμε να έρθει και η Έμι να πάρει μερικά. Και γιατί επιγόντως? Δεν τρώγονται κρύα, δεν πας πουθενά με το φόρεμα. Έχεις μάτια στα σβέρκα. Γεια σου, Έμι. Τρέλα τα παϊδάκια, αδερφή, τρέλα. Έτσι επισήμως τρώτε τα παϊδάκια εσείς? Α, για το φόρεμα. Το δοκίμαζα. Ναι, και τώρα ετοιμαζόταν να το βγάλει. Πήγαινε στο δωμάτιο. Πήγαινε, είπα. Ο Δημήτρης. Είναι σπίτι και με περιμένουν να φάνε. Α, γυρίσανε, επιτέλους. Πολύ ανεξέλεγκτα τα έξω, Μαριλίζα μου. Τι να πω. Εμάς πάντα μας ειδοποιούν. Σε παρακαλώ, Κατερίνα. Δεν θα πεις εσύ για την οικογένειά μου. Μετά από όσα έχεις πει εσύ για τη δικιά μου, νομίζω ότι έχω κάθε δικαίωμα να λέω ό,τι θέλω. Δεν είμαι εγώ αυτή που ψάχνει τα παιδιά της στα ξένα σπίτια. Πάντως κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Δεν ξέρω, τα δικά μου τα παιδάκια είναι σπίτι τους. Τα δικά σου που είναι? Τα δικά μου τα παιδάκια με περιμένουν στο σπίτι για φαγητό. Είσαι σίγουρη? Σβετλάνα. Είμαι γκυμνή από μέσα. Πω, πόσο καιρό έχουμε να βγούμε Σάββατο βράδυ, Πρέπει να το κάνουμε συχνότερα. Τα παιδιά μεγάλωσαν. Μπορούμε να χαλαρώσουμε λίγο. Εντάξει, έχεις δίκιο. Και εγώ ώρες είμαι υπερβολικά προστατευτική. Πρέπει να τους δείξεις ότι τα εμπιστεύεσαι. Γι' αυτό μας έλεγαν για την ταινία με το ψάρι. Έλα, μωρέ Γρηγόρη, τώρα που πιστεύεις ότι η λύση των προβλημάτων μας βρίσκονται στα κινούμενα σχέδια. Το θέμα είναι ότι δεν τα εμπιστεύεσαι. Ότι δεν τα ακούς. Εγώ δεν τα ακούω. Να, ορίστε. Ψάρι.
Οι γραμμές σε αυτή την πασταφλόρα δεν είναι ίσχυες. Yes, madam. Μαμά, βγαίνω να πάρω ένα χυμό. Τι εννοείς? Έχουμε χυμό. Θέλω να περάσω και από την Αλεξία για να πάρω κάτι σημειώσεις. Έχει σημειώσει κάτι η Αλεξία που δεν έχει σημειώσει εσύ? Ήταν την Τετάρτη, μαμά, που έδεσα το σχολείο για την ημέρα καριέρας. Ναι, ξεχάστηκα. Καλά, τι σημειώσεις θα έχει κρατήσει τώρα αυτό το κορίτσι? Κρατάει πολύ καλές σημειώσεις. Ναι, πού? Πάνω σε κουτιά αντισυλληπτικών. Μα τώρα είσαι λίγο άδικη. Δεν μ' αρέσει να κάνεις παρέα μαζί της. Είναι κακή επιρροή. Πετάξου, πάρε τις σημειώσεις και έλα γρήγορα. Εντάξει, μαμά. Όχι, καμότο. Δεν είσαι και πολύ καλή στο ίδιο, Έτσι, αυτό είναι λίγο πιο ψηλά τις μπανάνες. Αυτό, με ένταση. Αυτό είναι σμετράνα. Αυτό ακριβώς. Πάθος. Κορίτσια, μαζεύτε τα. Είναι ραπ. Πού το έμαθες εσύ το ραπ? Τα είχαμε το Γιάννη, είναι βοήθος σκηνοθέτη. Τι είναι αυτές? Φίλες μου. Δεν τις εγκρίνω. Διώξτε τις. Ολιβία, έλα μια στιγμή, σε παρακαλώ. Θέλω να σου πω κάτι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω πώς να σου το πω, αλλά σε έχω ξεπεράσει. Με τη stripper. Όχι, γενικότερα. Ήσουν μια φάση. Πέρασε. Καταλαβαίνω ότι την έχεις πατήσει μαζί μου. Εγώ! Αλλά θα πρέπει να βρεις έναν τρόπο να το αποδεχτείς. Μικρέ μου, κανείς δεν ξεπερνάει την Ολίβια. Μικρή μου. Μ' αγγίζεις. Ήου! Ήρθε να πάρει τον αδερφό της και κοντεύει να πάρει και όλους τους άλλους. Λοιπόν, Δημήτρη, πάρε την αδερφή σου την Κρουέλα και φύγετε. Δεν πάω πουθενά μέχρι να μιλήσουμε. Α, έτσι. Τότε λοιπόν κι εγώ θα στείλω ένα μήνυμα στη μαμά σου και θα δείτε για πότε θα φύγετε. Κάνω τι θες. Δεν πάω πουθενά. Αλεξία Ουρανού. Τι? Περιμένετε, δεν έχω τελειώσει. Πάνω, δεν είχα πάρει είδηση ότι γυμνάζεσαι τόσο. Τι δουλεύεις? Όγκο. Ναι. Κι εγώ. Αγγελική μου. Ναι. Το νερό σου. Είσαι τρελή! Ο φακός μου! Πού το μπάνιο? Από εκεί. Εσένα δεν θέλω να σου ξαναμιλήσω ποτέ. Ναι. Ωραία. Το μόνο που ήθελα ήταν να περάσω ένα ήσυχο Σαββατόβραδο με τη γυναίκα μου. Αυτά τα σκεφτόσουν 17 χρόνια πριν. Έλα, μωρό μου, μια φορά μόνο χωρίς, δεν θα συμβεί τίποτα. Έλα μια φορά να το ευχαριστηθούμε. Τσουπ! Γεια σου, Αλεξία! Πού να ξέρω ότι έχεις τόσο γόνιμο αβάρια. Εγώ είμαι σίγουρη ότι το δάσος το έκαψε για εφέ. Την έχεις δει από κοντά? Την γκαστοκόμπλεξ. Ωραία, είχα εγώ ένα τέτοιο δάσος εδώ απέναντι μου και θα σου έλεγα. Αλλά ο Παπαγιανακόπουλος δεν με πήγε στην Εκάλη, με φέρε εδώ στο πατρικό του για να υποφέρω από τους ακαλλιέργητους. Πάω για αυγά. Θέλω να φτιάξω το βιταμινούχο με τους κρόκους. Τέτοια ώρα. Χρειάζομαι δύναμη για το διάβασμα. Συγγνώμη. Η μαύρη δεν πήρε ούτε αυγά? Κοίταξε, στο ψυγείο δεν είχε. Αυτή η μαύρη δεν θα τη γλιτώσει, θα την απολύσω. Είναι σημάδι από το Θεό, Γρηγόρη. Ποιος ανώμαλος πετάει αυγά? Μένει κανένας υπουργός σε αυτό το δρόμο. Γκρινιάζαμε για τα παιδιά μας και έβρεξε αυγά. Δεν έβρεξε αυγά, Κατερίνα, κάποιος τα πέταξε. Έστω κι έτσι, Γρηγόρη μου. Μιλάμε για τα οάρια μου και σκάει μια καρτέλα με αυγά στο παρμπρίζ. Τι γίνεται? Τι να γίνεται, ρε Κατερίνα, δεν βλέπεις τι γίνεται. Όλο το βράδυ ασχολείται με τα τεχνολογικά. Εμένα ούτε να με χέσει. Μα και εσύ, αγάπη μου, ντύσιμο είναι αυτό. Εγώ τη βρίσκω πολύ όμορφη. Ναι. Εσύ δεν έχεις δει και πολλές γυναίκες και το σχολείο, Δημήτρη μου. Θα σε ρωτήσω η μαμά είναι για τα μαθήματα. Κράτα. Τι κάνεις? Έτσι βγάζουμε γκόμενο. Τώρα με συγχωρείτε, πρέπει να ασχοληθώ με τον Παρασκευά. Γιατί επιγόντως? Δεν τρώγονται κρύα, δεν πας πουθενά με το φόρεμα. Έχεις μάτια στα σβέρκα. Γεια σου, Έμι. Τρέλα τα παϊδάκια, αδερφή, τρέλα. Έτσι επισήμως τρώτε τα παϊδάκια εσείς? Α, για το φόρεμα. Το δοκίμαζα. Ναι, και τώρα ετοιμαζόταν να το βγάλει. Πήγαινε στο δωμάτιο. Πήγαινε, είπα. Ο Δημήτρης. Είναι σπίτι και με περιμένουν να φάνε. Γυρίσανε, επιτέλους. Πολύ ανεξέλεγκτα τα έξω, Μαριλίζα μου. Τι να πω. Εμάς πάντα μας ειδοποιούν. Σε παρακαλώ, Κατερίνα. Δεν θα πεις εσύ για την οικογένειά μου. Μετά από όσα έχεις πει εσύ για τη δικιά μου, νομίζω ότι έχω κάθε δικαίωμα να λέω ό,τι θέλω. Δεν είμαι εγώ αυτή που ψάχνει τα παιδιά της στα ξένα σπίτια. Πάντως κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Δεν ξέρω, τα δικά μου τα παιδάκια είναι σπίτι τους. Τα δικά σου που είναι? Τα δικά μου τα παιδάκια με περιμένουν στο σπίτι για φαγητό. Είσαι σίγουρη? Όλοι μας θέλουμε να κάνουμε κάτι συναρπαστικό πότε-πότε. Να ξεφύγουμε από τα όρια. Και να βουτήξουμε το δάκτυλο στην τούρτα. Να κάνουμε κάτι
που απαγορεύουν οι γονείς μας. Εγώ τι είπα. Και να μην μας πιάσουνε. Σβετλάνα. Είμαι γυμνή από μέσα. Πω, πόσο καιρό έχουμε να βγούμε Σάββατο βράδυ, Πρέπει να το κάνουμε συχνότερα. Τα παιδιά μεγάλωσαν. Μπορούμε να χαλαρώσουμε λίγο. Εντάξει, έχεις δίκιο. Και εγώ ώρες είμαι υπερβολικά προστατευτική. Πρέπει να τους δείξεις ότι τα εμπιστεύεσαι. Γι' αυτό μας έλεγαν για την ταινία με το ψάρι. Έλα, μωρέ Γρηγόρη, τώρα που πιστεύεις ότι οι λύσεις των προβλημάτων μας βρίσκονται στα κινούμενα σχέδια. Το θέμα είναι ότι δεν τα εμπιστεύεσαι. Ότι δεν τα ακούς. Εγώ δεν τα ακούω. Να, ορίστε. Ψάρι. Πάνος. Οι γραμμές σε αυτή την πασταφλόρα δεν είναι ίσχυες. Yes, madam. Μαμά, βγαίνω να πάρω ένα χυμό. Τι εννοείς? Έχουμε χυμό. Θέλω να περάσω και από την Αλεξία για να πάρω κάτι σημειώσεις. Έχει σημειώσει κάτι η Αλεξία που δεν έχει σημειώσει εσύ? Ήταν την Τετάρτη, μαμά, που έδεσα το σχολείο για την ημέρα καριέρας. Ναι, ξεχάστηκα. Καλά, τι σημειώσεις έχει κρατήσει τώρα αυτό το κορίτσι? Κρατάει πολύ καλές σημειώσεις. Ναι, πού? Πάνω σε κουτιά αντισυλληπτικών? Μα τώρα είσαι λίγο άδικη. Δεν μ' αρέσει να κάνεις παρέα μαζί της. Είναι κακή επιρροή. Πετάξου, πάρε τις σημειώσεις και έλα γρήγορα. Εντάξει, μαμά. Όχι, καμότο. Δεν είσαι και πολύ καλή στο ίδιο, Όχι. Είμαι καλή. Μας ειδοποιούν. Σε παρακαλώ, Κατερίνα. Δεν θα πεις εσύ για την οικογένειά μου. Μετά από όσα έχεις πει εσύ για τη δικιά μου, νομίζω ότι έχω κάθε δικαίωμα να λέω ό,τι θέλω. Δεν είμαι εγώ αυτή που ψάχνει τα παιδιά της στα ξένα σπίτια. Πάντως κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Δεν ξέρω, τα δικά μου τα παιδάκια είναι σπίτι τους. Τα δικά σου που είναι? Τα δικά μου τα παιδάκια με περιμένουν στο σπίτι για φαγητό. Είσαι σίγουρη? Όλοι μας θέλουμε να κάνουμε κάτι συναρπαστικό πότε-πότε. Να ξεφύγουμε από τα όρια. Και να βουτήξουμε το δάκτυλο στην τούρτα. Να κάνουμε κάτι που απαγορεύουν οι γονείς μας. Εγώ τι είπα. Και να μην μας πιάσουνε. Κοίτα, σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Όμως όσο και να μας γοητεύει η παρανομία, πάντα υπάρχει μια χαρά όταν τα πράγματα επιστρέφουν στη θέση τους. Ποτέ ξανά. Θα μου δώσει την κάρτα του ξενοδοχείου? Όχι. Αφού δεν θα πας. Καρλίτο, έρχομαι! Γιατί όσο όμορφη κι αν είναι η πρώτη... Αλεξία, είσαι μέσα! Παναγία μου, η Μαριλίζα, τι θέλει αυτή εδώ? Τι θα γίνει? Αυτή η μπλούζα δεν στεγνώνει με τίποτα. Εντάξει, πόσο μεγάλο σπίτι έχουμε πια, ξεφυτρώνουν από παντού. Πού είναι ο Δημήτρης, τι του κάνετε? Παναγία μου, δεν με ξεπλένει το Νιαγάρας. Η μαμά μου είναι αυτή. Σας παρακαλώ, μην μάθει ότι ήρθα εδώ, θα με σκοτώσει. Κρύψτε τη στρίπερ, κρύψτε τη στρίπερ! Εγώ τις μπανάνες, τι να τις κάνω? Αλεξία, άνοιξέ μου, θα φωνάξω την αστυνομία! 15 είμαστε με την κοπέλα. Α, ωραία, κρύψτε τη στρίπερ! Ναι, η άμεσος δράση. Είστε το ίδιο με το 100? Ελάτε γρήγορα. Μάλλον έχουν απαγάγει τα παιδιά μου. Δεν ξέρω. Φοβάμαι ότι γίνονται όργια. Μαριλίζα μου, πώς και έτσι? Είναι εδώ τα παιδιά μου. Τα παιδιά σου. Αλλού ποιος πού? Κατερίνα, πρέπει να με αφήσεις να μπω μέσα. Καλέ, παίρνε παιδί μου, μη στέκεσαι. Ήρθε επίσκεψη, Μαριλίζα. Μαριλίζα, τι κάνεις? Καιρό έχουμε να σε δούμε, κάτσε. Είναι εδώ ο Δημήτρης και η Αγγελική. Γεια σου, Παρασκευά. Γεια σας, κυρία Παπαγιανακοπούλου. Είστε πολύ όμορφοι σήμερα. Βλέπεις, Μαριλίζα μου, εμείς όλοι εδώ έτσι ήρεμα. Δεν ψάχνουμε τα παιδιά μας έξω στη γειτονιά. Αλεξία μου έστειλες ένα μήνυμα. Τι μήνυμα? Περάστε να πάρετε τα παιδιά σας από το σπίτι μας επιγόντως. Α, σε εσάς το έστειλα το μήνυμα. Ήθελα να το στείλω στη θεία μου την Έμι. Η θεία σου έχει ένα παιδί. Α, έγραψα παιδιά. Ήθελα να γράψω παΐδια. Ναι, μαγείρεψα σήμερα κάτι παϊδάκια καταπληκτικά και επειδή πετύχανε